Περιπέτεια που θα παρακολουθήσετε είναι βασισμένη σε μια αληθινή ιστορία που συνέβη πριν 1,5 χρόνο. Το έργο που θα παρακολουθήσετε ίσως σας σοκάρει, ίσως σας προβληματίσει, ίσως κόψει και το αυγολέμονα από τα γυμαλέκια σας, αλλά πρόκειται για μια πραγματικά σοβαρή ιστορία. Μίτσο, τι γίνεται, πώς πάει? Όποια ομοιότητα με πρόσωπα ή καταστάσεις είναι προϊόν του μπάφου που καπνίζατε χθες. Στην ταινία που θα παρακολουθήσετε πρωταγωνιστεί ο Σωτήρης, δηλαδή εγώ, ο Σπύρος, ο Βασίλης, γι' αυτό καθίστε αναπαυτικά πίσω στην καρέκλα σας και παρακολουθήστε με μεγάλο ενδιαφέρον αυτή την ταινία. Τι έγινε, καλά? Καλά, μωρέ. Τα έμαθες? Ο τελικό είναι αλήθεια. Είναι. Και τώρα τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό? Απ' την αρχή δεν έπρεπε να το αψηφίσουμε αυτό το γεγονός. Όντως, θα τα πούμε αύριο τότε. Ωραία. Ας συναντηθούμε κατά τις 7 στο μπαράκι το γνωστό και βλέπουμε. Οκ. Άντε. Να πούμε, φιλέ. Οκ. Έχεις τις πληροφορίες που ζήτησα? Ναι, το συνάντησα 3 η ώρα το πρωί. Έμαθες για το ποτιστήρι? Ξέρω ότι ξέρω. Και εσύ θα μάθεις μόνο ό,τι χρειάζεται να μάθεις. Εντάξει λοιπόν, τότε ραντεβού στην ταβέρνα το Ακροτήρι το απόγευμα. Εντάξει. Ωραία. Γεια. Έχεις το πράγμα? Ναι, το έχω. Ωραία λοιπόν. Μόνο μια ερώτηση. Γιατί μου είπες να συναντηθούμε εδώ πέρα? Πάω για φαγητό. Πιστεύω ότι ο Βασίλης δεν ήταν σίγουρος για αυτό που πήγαινε να κάνει. Ο Σπύρος δεν ήταν υποψιασμένος για το τι γινόταν πίσω από την πλάτη του. Πιστεύω ότι ο Βασίλης δεν έπρεπε να παραγγείλει κοτόπουλο. Έπρεπε να παραγγείλει μια μπριζόλα χοιρινή. Πιστεύω πως...
Κοίτα, η δουλειά πρέπει να γίνει σήμερα. Ναι, άμα δεν γίνει απόψε, μπορεί να την πατήσει την άλλη μέρα. Και εγώ έτσι πιστεύω. Τα ποτά είναι κερασμένα από το Μίτσο. Ευχαριστούμε, φίλε. Πού είχαμε μείνει? Εκεί πέρα που πρέπει να πούμε για τη δουλειά, πότε πρέπει να την κάνουμε. Πάντως, εντάξει, πιστεύω ότι θα πετύχει όπως και να έχει. Ναι, πρέπει να βρούμε το κατάλληλο μέρος. Πού Πού πήγα. Τα ποτά είναι κερασμένα από το Μίτσο. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Όπως είπαμε, το έβαλα στο ποτό του. Εντάξει, οκ. Εσύ, ζεις. Είναι δυνατόν. Στήρι. Στήρι. Και εκείνος. Γιατί ο άλλος. Να είχα και ένα πιτόγυρο. Κάνε μου νόημα. Απόψε θα πεθάνεις. Τι να εννοούσα γιατί θα πεθάνω σήμερα. Άρα γι' αυτό φάνηκε το ακροκρεβατό μου. Άρα γι' αυτό μπορέσω να την ξαναδώ. Άρα γι' πόσο να πήγε ο Ολυμπιακός σήμερα. Ώστε εδώ είσαι λοιπόν, τώρα να πεθάνεις. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις.